Increasingly, the dream of owning your home. People won't be made homeless through no fault of their own. Homelessness, one of the biggest pressures that you face. Παρά το γεγονός ότι η πρωτεύουσά του συγκαταλέγεται μεταξύ των πλουσιότερων πόλεων στον κόσμο, η ζωή στο Ηνωμένο Βασίλειο έχει γίνει ολοένα και πιο ανυπόφορη. Σύμφωνα με τη Στατίστα, η μέση τιμή κατοικίας στο Ηνωμένο Βασίλειο ανέρχεται περίπου στις 288.533 λίρες, δηλαδή πάνω από 100.000 λίρες περισσότερες σε σύγκριση με μόλις πριν από 20 χρόνια. Ως αποτέλεσμα, μόνο το 53% των ενηλίκων στη χώρα μπορεί να δηλώσει με υπερηφάνεια ότι είναι ιδιοκτήτες ακινήτου. Και παρότι αυτό αποτελεί βελτίωση σε σχέση με το περσινό ποσοστό, όταν οι ιδιοκτήτες ήταν μόλις το 50%, εξακολουθεί να απέχει πολύ από τα έτη 2016 έως 2018, όταν το 63% των νοικοκυριών στην Αγγλία κατήχε ιδιόκτητη κατοικία. Όλες αυτές οι στατιστικές υποδηλώνουν ένα αυξανόμενο χάσμα μεταξύ πλουσίων και φτωχών, όπου ένας μεσίτης μπορεί να πουλήσει ένα ακίνητο για 16,5 εκατομμύρια λίρες, αλλά λίγα μόλις μέτρα από το γραφείο του βρίσκεται ένας καταβλισμός ενοικιαστών γεμάτος άστεγους. Ακριβώς έτσι, ως αποτέλεσμα της αποδυνάμωσης της μεσαίας τάξης, η αστεγία αυξάνεται και όλο και περισσότεροι νέοι ενήλικες αναγκάζονται να μένουν με τις οικογένειές τους επειδή μπορούν να αντέξουν τα αστρονομικά ενοίκια και το κόστος της ανεξάρτητης διαβίωσης. My rent is going up by $100 a week. Going to raise the rent by 200%. Με άλλα λόγια, ή αυτό ή να βρεθούν στον δρόμο, να υπομένουν σκληρές καιρικές συνθήκες και να βασίζονται σε δωρεές για να επιβιώσουν. Ακόμη και η αναπληρώτρια πρωθυπουργό Τζέλα Ρέινερ παραδέχτηκε ότι η Αγγλία βρίσκεται στη μέση της χειρότερης κρίσης στέγης στη μνήμη των ζώντων. Τι έχει αλλάξει λοιπόν? Πώς κατέρευσε ξαφνικά το Ηνωμένο Βασίλειο και έγινε μία από τις πιο ανεπτυγμένες χώρες με τον υψηλότερο αριθμό αστέγων ανακάτοικο σχεδόν 27 χρόνια πριν. I'm nearly 27 years old and today I am moving back in with my parents. Δυστυχώς είναι δύσκολο να απομονωθεί μία μόνο αιτία και πρέπει να εξετάσουμε έναν συνδυασμό κακών πολιτικών αποφάσεων και της εφαρμογής τους, ανεπαρκούς προσφοράς κατοικιών και του γεγονότος ότι οι μισθοί παρέμειναν στάσιμοι απέναντι στο αυξανόμενο κόστος στέγασης. Αυτός είναι ο λόγος που η ζωή στο Ηνωμένο Βασίλειο έχει γίνει αδύνατη. Η στεγαστική κρίση στο Ηνωμένο Βασίλειο δεν προέκυψε από το πουθενά και οι σπόροι του επερχόμενου κύματος σύγχρονης αστεγίας φτάνουν μέχρι το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μέσα από κακώς σχεδιασμένες πολιτικές και έλλειψη μακροπρόθεσμου σχεδιασμού. Μετά τα γεγονότα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου υπήρξε σοβαρή στεγαστική έλλειψη λόγω των μαζικών βομβαρδισμών που άφησαν εκατομμύρια ανθρώπους χωρίς στέγη σε πόλεις όπως το Λονδίνο, το Λίβερπουλ και το Μπέρμιγχαμ. Η επίθεση στο Κόβεντρι ήταν ιδιαίτερα καταστροφική, με εκτιμόμενη απώλεια 500.000 κατοικιών. Σε απάντηση, η χώρα ξεκίνησε ένα νέο κύμα κοινωνικών και πολιτικών αλλαγών, κυρίως επικεντρωμένων στην κοινωνική πρόνοια και την ισότητα. Λίγο αργότερα, η κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου εισήγαγε εκτεταμένη κατασκευή κοινωνικής κατοικίας, τα λεγόμενα Council Estates, τα οποία ήταν καθοριστικά για την αντιμετώπιση της έλλειψης στέγασης. Οι τοπικές αρχές κατασκεύασαν μεταξύ των ετών 1949 και 1980 περισσότερα από 5 εκατομμύρια σπίτια, γεγονός που επέτρεψε σε πολλούς άστεγους να γίνουν ενοικιαστές του κράτους και διασφάλισε ότι είχαν στέγη πάνω από το κεφάλι τους. Και για πρώτη φορά μετά από έναν αιώνα, η στεγαστική έλλειψη βρέθηκε σε ένα από τα χαμηλότερα επίπεδά της. Δυστυχώς, η Βρετανική κυβέρνηση δεν μπορούσε να συνεχίσει να αφιερώνει σημαντικό μέρος του προϋπολογισμού της στην κατασκευή κατοικιών. Και προς τα τέλη της δεκαετίας του 70, η διοίκηση άρχισε να ενδιαφέρεται περισσότερο για την κατανάλωση και την ιδιωτική ιδιοκτησία. Φυσικά, αυτό ανταποκρινόταν και στις μεταβαλλόμενες διαθέσεις της κοινής γνώμης. Μια μελέτη στέγασης υψηλού προφίλ από το έτος 1977 έδειξε ότι για την πλειονότητα των ανθρώπων η ιδιοκτησία κατοικίας αποτελούσε βασική επιθυμία. Σε συνδυασμό με ένα οικονομικά εξαντλημένο κρατικό ταμείο, ήταν λογικό ότι το όλο και λιγότερο δημοφιλές Συντηρητικό Κόμμα, υπό την ηγεσία της τότε Πρωθυπουργού Μάργαρετ Θάτσερ, εισήγαγε ένα νέο νόμο περί στέγασης. Έτσι, το Ηνωμένο Βασίλειο θέσπισε το νόμο περί δικαιώματος αγοράς του έτους 1980, ο οποίος έδινε στους ενοικιαστές κατοικιών των Council Estates το δικαίωμα να αγοράσουν τα σπίτια τους. Μετά από 3 χρόνια ενοικίασης σε μειωμένη τιμή, σε απόσπασμα από το βιβλίο του Andy Beckett, Promised You a Miracle,
Ο συγγραφέας ανέφερε ότι το δικαίωμα αγοράς ήταν ένα έξυπνο σύνθημα, σαφές, εύκολο στην προφορά, εύκολο στην απομνημόνευση και συνδύαζε δύο από τα αγαπημένα στοιχεία της σύγχρονης Βρετανίας, την προσωπική ελευθερία και τη δυνατότητα αγοράς, ενώ ταυτόχρονα αποτύπωνε την πιο δελεαστική πλευρά αυτού που το κυβερνών κόμμα της Θάτσερ προσέφερε στη χώρα. Η χρήση της λέξης house από την ίδια, η δύναμη και η επιρροή αυτής της λέξης στην επικοινωνία, όταν εκατομμύρια ενοικιαστές των Council Estates στην πραγματικότητα ζούσαν σε διαμερίσματα. Ήταν επίσης σημαντική. Έδινε στην πολιτική έναν πιο φιλόδοξο και αθησυχαστικό χαρακτήρα, περισσότερο προαστιακό παρά προλεταριακό και αστικό. Δεν αποτελεί λοιπόν έκπληξη ότι ο νόμος του έτους 1980 οδήγησε σε αύξηση των πωλήσεων, με περισσότερες από 100.000 κατοικίες να πωλούνται μέσα στα πρώτα 3 χρόνια μετά την υιοθέτησή του. Οι μαζικές πωλήσεις αρχικά υπερφόρτωσαν το Βρετανικό Κρατικό Ταμείο και αναφέρεται ότι από την υιοθέτηση του νόμου έως το έτος 2021 απέφερε σχεδόν 47 δισεκατομμύρια λίρες. Με την αντικατάσταση των πωλημένων κατοικιών μέσω των πρόσθετων εσόδων και με την αυξανόμενη ζήτηση για ιδιοκατοίκηση βάση του νόμου, η ζήτηση άρχισε να αυξάνεται ταχύτερα από την προσφορά. Ακόμη χειρότερα, ο νόμος του έτους 1984 επέκτηνε την επιλεξιμότητα του προγράμματος ώστε να περιλαμβάνει άτομα με διετή μίσθωση και αύξησε τη μέγιστη έκπτωση στο 60%. Με την πρώτη ματιά, η διεύρυνση της επιλεξιμότητας φαινόταν η καλύτερη απάντηση στις αρχικές διαμαρτυρίες ότι το δικαίωμα αγοράς δεν ήταν αρκετά συμπεριληπτικό για όλα τα νοικοκυριά. Όμως αυτές οι αλλαγές δύσκολα μείωσαν το αυξανόμενο χάσμα μεταξύ αγοραστών και μη αγοραστών. Τα δεδομένα έδειξαν ότι οι αγοραστές είχαν μεγαλύτερη πιθανότητα να εργάζονται με πλήρη απασχόληση, είτε σε χειρονακτικές εργασίες, είτε σε γραφεία, να είναι μέσης ηλικίας και να προέρχονται από νοικοκυριά με διπλό εισόδημα. Από την άλλη πλευρά, οι μη αγοραστές είχαν μεγαλύτερη πιθανότητα να είναι άνεργοι, χαμηλής ειδίκευσης, μονογονείς ή νεαροί ενήλικες που ζούσαν μόνοι τους. Το πιο σημαντικό είναι ότι οι μη αγοραστές συχνά συγκεντρώνονταν στις χειρότερες κατοικίες των Council Estates, κάτι που τους αποθάρρυνε από το να αγοράσουν το ενοικιαζόμενο σπίτι τους, απλώς επειδή δεν τους άρεσε. Ως αποτέλεσμα, οι επικριτές του νόμου επισήμαναν γρήγορα ότι η ιδιοκατοίκηση για τους πιο ευπρόσπερους ενοικιαστές των Council κατοικιών κατέστη δυνατή χάρη στις εκπτώσεις που ουσιαστικά επιδοτούνταν από τους φτωχότερους γειτονές τους. Παρά αυτά τα προβλήματα, το πρόγραμμα Δικαίωμα Αγοράς εξακολουθεί να λειτουργεί στο Ηνωμένο Βασίλειο μέχρι και σήμερα. Ωστόσο, η κυβέρνηση έχει προχωρήσει σε αρκετές αλλαγές σχετικά με τη μέγιστη έκπτωση και την ευελιξία των τοπικών αρχών όσον αφορά τα έσοδα από τις πωλήσεις. Η κυβέρνηση εξακολουθεί να υποστηρίζει έντονα ότι έως και το 100% των εσόδων από τις πωλήσεις μέσω του δικαιώματος αγοράς θα πρέπει να χρησιμοποιείται για την αντικατάσταση της προσιτής στέγασης. Αλλά δεν χρειάζεται να είσαι ιδιοφυΐα για να καταλάβεις ότι η πώληση ενός σπιτιού είναι πολύ πιο εύκολη από την κατασκευή ενός από το μηδέν. Το έτος 2012 η Βρετανική κυβέρνηση προσπάθησε να εξισορροπήσει την ανισορροπία μεταξύ ζήτησης και προσφοράς, διατάσσοντας την αντικατάσταση ενός σπιτιού για κάθε πολυθέν. Ωστόσο, στην απουσία πραγματικής δέσμευσης για αντικατάσταση, προέκυψε έλλειμμα σχεδόν 10.000 κατοικιών. Έτσι, παρά τις αναθεωρημένες και αυξημένες ενθαρρύνσεις για αγορά των Council Estates, οι πωλήσεις από τα τέλη της δεκαετίας του 2000 συνεχίζουν να μειώνονται λόγω περιορισμένης προσφοράς και έλλειψης δημόσιας χρηματοδότησης για κοινωνική στέγαση. Η πλειονότητα των νέων κατασκευών πραγματοποιείται πλέον από ιδιωτικές ενώσεις κατοικίας, οι οποίες είναι λιγότερο διατεθειμένες από την κυβέρνηση να παρέχουν μεγάλες εκπτώσεις, καθιστώντας τη διαθέσιμη στασία για τον μέσο πολίτη στο Ηνωμένο Βασίλειο υπερβολικά ακριβή. It's just impossible, to be honest, to be able to get on the housing ladder. Αυτή τη στιγμή, 32% των ιδιοκτητών στεγαστικών δανείων στο Ηνωμένο Βασίλειο δεν αναμένουν να αποπληρώσουν το δάνειό τους μέχρι την ηλικία των 65 ετών. Πράγμα που σημαίνει ότι ολόκληρη γενιά πολιτών θα παραμείνει χρεωμένη για αρκετά χρόνια μετά τη συνταξιοδότηση ή ακόμα και μέχρι το τέλος της ζωής τους. Το πιο ανησυχητικό σε αυτά τα νούμερα είναι το γεγονός ότι δεν έχει περάσει πολύς καιρός, λιγότερο από 10 χρόνια πριν, όταν 63% των νοικοκυριών στην Αγγλία μπορούσε να γίνει ιδιοκτήτης της κατοικίας του μέσα σε 2 χρόνια. Αυτό μας φέρνει στη δεύτερη πλευρά της εξίσωσης. Εξηγεί γιατί η ζωή στο Ηνωμένο Βασίλειο έχει γίνει αδύνατη. Εκτός από τη μείωση των κοινωνικών κατοικιών την τελευταία δεκαετία, όταν έλειπαν ενεργές πολιτικές για την αντιμετώπιση της στεγαστικής έλλειψης,
Υπάρχει επίσης το γεγονός ότι οι μισθοί παραμένουν στάσιμοι, ενώ οι τιμές των κατοικιών και τα υπόλοιπα έξοδα ζωής αυξάνονται με εκρηκτικό ρυθμό. Για σύγκριση, από το έτος 2021 σημειώθηκε κατά μέσο όρο ετήσια αύξηση των τιμών κατοικίας κατά 4,0%, ενώ οι ετήσιοι μισθοί αυξήθηκαν μόλις κατά 2,2%. Για την πλειονότητα των εργαζομένων, αυτό σημαίνει μάχη για να τα βγάλουν πέρα οικονομικά. Αυτά τα στοιχεία δείχνουν επίσης την ανισότητα μεταξύ της αύξησης των τιμών των σπιτιών και των μισθών, καθιστώντας την προσιτή ιδιοκατοίκηση όνειρο για τους περισσότερους κατοίκους του Ηνωμένου Βασιλείου. Σε πόλεις όπως το Λονδίνο η διαφορά είναι ακόμα μεγαλύτερη, καθώς ο μέσος πολίτης θα χρειάζονταν 11 φορές τον ετήσιο μισθό του για να αγοράσει ένα σπίτι. Αλλά αν η ιδιοκατοίκηση είναι απλησίαστη, τουλάχιστον το ενοίκιο σε ένα αξιοπρεπές διαμέρισμα θα έπρεπε να είναι προσιτό, σωστά. Δυστυχώς για τους ενοικιαστές, το μέσο κόστος ενοικίου είναι πολύ υψηλότερο. Από το έτος 2021, η αγορά αυξήθηκε κατά 27%, καθιστώντας το προσιτό ενοίκιο νέα πρόκληση για πολλά νοικοκυριά. Προς το παρόν, ο μέσος ιδιωτικός ενοικιαστής στην Αγγλία ξοδεύει 34,2% του εισοδήματός του στο ενοίκιο, αφήνοντας μετά την πληρωμή των άλλων βασικών εξόδων όπως φαγητό και ενέργεια ένα πολύ μικρό ποσό για τις υπόλοιπες ανάγκες. Για μερικούς, αυτό σημαίνει σημαντικά λιγότερα χρήματα για ελεύθερη κατανάλωση σε σχέση με πριν από 3 χρόνια. Για άλλους, σημαίνει να θυσιάσουν την ανεξαρτησία τους και να επιστρέψουν στους γονείς τους για να μειώσουν τα έξοδα. I am nearly 27 years old and today I am moving back in with my parents. Για την πιο ευάλωτη μειονότητα που εκδιώχθηκε στη φτώχεια από την τρέχουσα στεγαστική κρίση και δεν δικαιούται επιδόματα στέγασης, αυτό σημαίνει την άμεση αντιμετώπιση της αστεγίας. Το BBC ανέφερε ότι έως 1 στους 50 κατοίκους του Λονδίνου είναι άστεγος. Ζουν σε προσωρινά καταλύματα και, αν και μπορεί να φαίνεται λίγο απίστευτο, πρέπει επίσης να ληφθεί υπόψη η παραγωγικότητα της χώρας, η οποία είναι ουσιαστικά στάσιμη από την οικονομική κρίση των ετών 2008 έως 2009. Η πλειονότητα των εξειδικευμένων εργαζομένων ζει και εργάζεται σε μεγάλες πόλεις όπως το Λονδίνο και η νοτιοανατολική Αγγλία, και αυτή η μικρή περιοχή πλέον παράγει περισσότερο από το μισό του ΑΕΠ της χώρας, ενώ έχει μόλις το 1/3 του πληθυσμού. Ως αποτέλεσμα, οι κάτοικοι των υπολείπων περιοχών πλήττονται περισσότερο από την κρίση στέγασης. Εκτός από το γεγονός ότι η χώρα παραμένει σε θλιβερή κατάσταση με σκηνές στους δρόμους και στα πάρκα, η αστεγία έχει εκτεταμένες συνέπειες, όχι μόνο για τους ίδιους τους ανθρώπους χωρίς σπίτι, αλλά και για όσους έχουν κατοικία και προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα με περιορισμένο ή ανύπαρκτο διαθέσιμο εισόδημα. Το ζωφερό μέλλον επηρεάζει αναπόφευκτα την ψυχική υγεία. Το άγχος για την πληρωμή του ενοικίου ή ο φόβος της έξωσης κάθε μήνα σίγουρα εκδηλώνεται με άγχος, κατάθλιψη ή ακόμα και αϊπνία. Αυτή είναι η πραγματικότητα για πολλούς κατοίκους του Ηνωμένου Βασιλείου, που τώρα αισθάνονται παγιδευμένοι σε έναν κύκλο απρόσιτης στέγασης, κάτι που διαβρώνει την αυτοεκτίμησή τους και ενισχύει το αίσθημα απελπισίας. Είναι πραγματικά λυπηρό ότι χιλιάδες άνθρωποι σε μια χώρα του πρώτου κόσμου πρέπει να αντιμετωπίζουν τόσο βασικά προβλήματα στην ιεράρχηση αναγκών του Μάσλοου, όπως η στέγη και η ασφάλεια. Σε ατομικό επίπεδο, η στεγαστική κρίση αποσταθεροποιεί γρήγορα τις κοινότητες. Όταν οι οικογένειες μετακινούνται συχνά, είναι δύσκολο να χτιστούν και να διατηρηθούν κοινωνικοί δεσμοί, πόσο μάλλον τα στίγματα που σχετίζονται με την αστεγία ή την εξάρτηση από προσωρινά καταλύματα ή επιδόματα στέγασης. Αυτή η κοινωνική απομόνωση μπορεί να είναι επιζήμια για την ευημερία τέτοιων οικογενειών, και για τα παιδιά που μεγαλώνουν σε ανεπαρκή στέγαση αυξάνεται ο κίνδυνος αναπτυξιακών καθυστερήσεων και προβλημάτων συμπεριφοράς, με αποτέλεσμα να βρίσκονται σε σημαντικό μειονέκτημα σε σχέση με τους συνομιλίκους τους και να προετοιμάζονται για μια ζωή μακροχρόνιας οικονομικής ανασφάλειας. Παρά αυτές τις αρνητικές συνέπειες, φαίνεται ότι η μάχη κατά της αστεγίας είναι μια δύσκολη διαδρομή, με την οργάνωση Crisis UK να εκτιμά ότι η αντιμετώπιση του προβλήματος θα απαιτήσει περισσότερα από 1.900.000.000 λίρες για την εξασφάλιση προσιτής στέγασης, υποστηρικτικών υπηρεσιών και βοήθεια στην ψυχική υγεία. Κάποιοι, ωστόσο, υποστηρίζουν ότι ακόμη και με το οικονομικό βάρος που συνδέεται με την αντιμετώπιση της αστεγίας, εάν η κυβέρνηση είναι αρκετά αποφασισμένη να λύσει το πρόβλημα, μπορεί να το κάνει. Μετά από όλα, το Μάρτιο του 2020, όταν η Βρετανική κυβέρνηση ανακοίνωσε το πρόγραμμα Everyone In, οι τοπικές αρχές έλαβαν συνολικά 700 εκατομμύρια λίρες για την αντιμετώπιση της αστεγίας και της ζωής στους δρόμους.
Σε λιγότερο από 2 εβδομάδες, η κυβέρνηση υλοποίησε χρόνια υποστήριξης στέγασης, βοηθώντας περισσότερους από 37.000 ανθρώπους να βρουν σπίτι. Ο εκπρόσωπος των φιλανθρωπικών οργανώσεων Shelter και Crisis παραδέχθηκε ότι το πρόγραμμα Everyone In ήταν πραγματικά πρωτοφανές όσον αφορά την αποτελεσματικότητά του. Δυστυχώς, λιγότερο από 4 χρόνια αργότερα, όλη αυτή η καλή δουλειά φαίνεται να έχει χαθεί, καθώς η κυβέρνηση κατήργησε αθόρυβα το πρόγραμμα, αφήνοντας χιλιάδες ανθρώπους να επιστρέψουν στους κρύους δρόμους. Ο συνδυασμός του πληθωρισμού, της αύξησης των επιτοκίων, της έλλειψης στέγης και της κατάψυξης των επιδομάτων στέγασης δημιούργησε κρίση διαβίωσης, οθώντας πολλούς ανθρώπους στην φτώχεια. Πλέον, ορισμένοι κάτοικοι του Ηνωμένου Βασιλείου πρέπει να επιλέξουν ανάμεσα στην αγορά τροφίμων και στην εξασφάλιση στέγης, κάτι που αποτελεί πραγματικά σοκαριστικό δείγμα ηθικής αποτυχίας της χώρας. Δεδομένου του πόσο πολυδιάστατη είναι η στεγαστική κρίση στο Ηνωμένο Βασίλειο, ποια είναι η λύση? Για πολλούς είναι προφανές ότι η κυβέρνηση έχει τεράστιο ρόλο στην αύξηση των αποθεμάτων κοινωνικής στέγης. Σύμφωνα με τον Matt Downey από την Crisis, είμαστε αποφασισμένοι να τερματίσουμε την αστεγία. Αυτό θα σήμαινε την άμεση αναστολή του νόμου για το δικαίωμα αγοράς, με αναφορά στο γεγονός ότι μόνο 4% από περισσότερα από 2 εκατομμύρια σπίτια που πωλήθηκαν μέσω αυτού του νόμου αντικαταστάθηκαν. Για άλλους, το πρόβλημα έγκυται λιγότερο στη μείωση της υπάρχουσας ιδιοκτησίας και περισσότερο στην έλλειψη προσφοράς. Σε αυτό το πλαίσιο, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξισορρόπησης Στέγασης και Κοινοτήτων δήλωσε ότι παρέχουμε στις συμβουλές σε ολόκληρο το Λονδίνο 350 εκατομμύρια λίρες μέσω επιχορηγήσεων πρόληψης αστεγίας. Αυτά τα χρήματα μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να βοηθήσουν τους ανθρώπους να βρουν νέα σπίτια και να φύγουν από προσωρινά καταλύματα. Η κυβέρνηση χρηματοδότησε επίσης αρκετά πιλωτικά προγράμματα που επιτρέπουν σε άτομα που ζουν στους δρόμους να μετακομίσουν απευθείας σε δικές τους κατοικίες και να λάβουν υποστηρικτικές υπηρεσίες για να διατηρήσουν τα σπίτια τους. Και αν και αυτά τα πιλωτικά προγράμματα ήταν επιτυχημένα, πολλοί ειδικοί εξακολουθούν να ανησυχούν ότι αυτά τα προγράμματα ενδέχεται να μην μπορούν να βοηθήσουν αρκετό αριθμό ανθρώπων λόγω του κόστους τους. Πώς νομίζετε ότι θα έπρεπε το Ηνωμένο Βασίλειο να αντιμετωπίσει την στεγαστική του κρίση? Μοιραστείτε τις απόψεις σας στην ενότητα σχολείων.